μιλήσαμε με τους ειδικούς για το χρώμα που είναι τόσο σημαντικό στα μαλλιά μας. Θα δούμε το ρεπορτάζ και 3 τυχερές. Ξαναλέω τώρα, καθώς βλέπουμε το ρεπορτάζ, 2, 10, 60, 25, 6, 29, 6, 30 θα κερδίσουν την αλλαγή ό,τι θέλουν πάνω στο χρώμα από τα Τέο. Ποια είναι η φιλοσοφία των κομμωτηρίων Τέο και πού οφείλεται η επιτυχία σας? Η φιλοσοφία μας στα κομμωτήρια Τέο που τη γνωρίζουν και οι πελάτες που μας επισκέπτονται είναι ότι δεν είμαστε μόνο μαλλιά. Η γυναίκα που μας επισκέπτεται εισπράττει και άλλα πράγματα από το χώρο. Που βασίζεται η επιτυχία είναι καθαρά η εκπαίδευση. Κάθε γυναίκα είναι μοναδική. Εσείς πώς αναγνωρίζετε τον κάθε τύπο γυναίκας? Είναι πολύ εύκολο. Για μας, άμα εστιάσεις στη γυναίκα και πραγματικά την ακούσεις, έχεις καταλάβει τον τύπο της. Που σημαίνει ότι πρέπει να ακούσεις πραγματικά τι θέλει και πρέπει να δεις πώς δίνεται, να καταλάβεις πού κινείται, με τι ασχολείται. Τα εργαλεία μας, αν μπορώ να το πω έτσι, είναι τα αυτιά μας και τα μάτια μας. Επομένως, η γυναίκα έχει ανάγκη από εξατομικευμένες υπηρεσίες στο χρώμα και στο κούρεμα. Φυσικά και έχει. Και αυτό έχουμε πετύχει και στα κομμωτήρια Τέο. Το χρώμα πια στη γυναίκα έχει μπει πολύ δυνατά στη ζωή της. Και βέβαια έχουμε πετύχει να συνδυάζεται κούρεμα-χρώμα. Δηλαδή το χρώμα να ακολουθάει το κούρεμα. Και από εκεί και πέρα ο βαφέας, ο colorist, δημιουργεί αυτές τις διχρωμίες, άλλοτε έντονες και άλλοτε ήπιες, ανάλογα με τον τύπο της γυναίκας. Σε αυτή τη διαδικασία μας βοηθάει πάρα πολύ το Couture Color της Vela Professionals, το οποίο περνώντας κάποια στάδια ανακαλύψει το χρωματότυπο της γυναίκας. Πόσο σημαντική είναι η επιλογή της σωστής βαφής και της κατάλληλης απόχρωσης? Είναι πάρα πολύ σημαντική. Για να πετύχεις όλο αυτό το αποτέλεσμα πρέπει να έχεις και τα κατάλληλα εργαλεία. Σε αυτό βοηθάει η Vela Professionals, γιατί ανάλογα με το αποτέλεσμα που θέλουμε να δώσουμε θα χρησιμοποιήσουμε και το εκάστοτε εργαλείο. Ή λέγεται Illumina, ή λέγεται Free Lights, ή λέγεται Innocence. Με όλα αυτά μπορεί η γυναίκα να απολαύσει ένα τέλειο χρωματικό αποτέλεσμα.